Παιδιά, καλησπέρα. Είμαι τώρα τυχαία πέρασα στο τέτοιο, στα Καλύβια, κάπου εδώ, και βρήκα φωτιά, ρε γάμο το κερατό μου. Τάκη, φέρε νερό, ρε. Φέρε γρήγορα. Είναι από το τσιγάρο σίγουρα, 100%. Έλα, φέρε νερό. Αυτό είναι από το τέτοιο, ρε. Φέρε. Κράτα λίγο, κράτα. Κράτα μαλάκα, αυτό θα γίνει τώρα της πουτάνας. Με τα πόδια, ό,τι μπορείς, σάλτα. Τι να κάνω, ρε, ποιος βλάκας μαλάκα. Πάτα. Κοίτα, δεν έχω και το νερό μαζί. Ποιος μαλάκας το έκανε, ρε μαλάκα, αυτό τώρα. Πρόσχη μη καείς, ρε μαλάκα. Ρε πούστη, θα γίνει. Κάτσε εδώ μέσα, έχω νερό. Άστο. Εντουάρντε, άστο. Κατάλαβα από πού είναι. Όχι, κατάλαβα από πού είναι. Εντουάρντε. Έχει πρόβλημα. Βγάζει σπίθες μαλάκα, από πάνω είναι. Πάρε το ΔΕΗ γρήγορα. Τραβάς. Ναι, ρε. Μαλάκα με το τέτοιο. Με το παραφλού. Κάτσε, τι έχω πάρει μαλάκα εγώ τέτοιο. Εδώ. Το έχει ανάψει. Είσαι σίγουρος? Ναι, το είδα. Από το καλώδιο. Ναι, εδώ. Από τα Γιάννηνα. Το είδα, το άκουσα. Βγάζει μαλάκα σπίθες. Θέλει κι άλλο νερό για να το... Όχι, δε. Θα προκαλέσει κι άλλο. Εντάξει, τώρα κόψαμε λίγο τη φωτιά. Αλλά δεν είναι για πολύ ώρα. Ωραία, βάρα, καλά το πήρες αυτό. Μόνο μπροστινά, τίποτα άλλο. Ξέρεις τι, πρέπει να σταματήσουμε κάποιον για να σταματήσουμε, μήπως θα ρίξουμε ακόμα νερό. Γιατί θα γίνει της πουτάνας, κοίτα πόσα σπίτια έχει εδώ. Τώρα θα σταματήσει κάποιον. Δεν μπορούμε να φύγουμε τώρα να φύγουμε, γιατί θα χαούν τα σπίτια εδώ. Ναι. Έχεις νερό να κόψουμε. Έχεις νερό. Φωτιά, αγόρι μου, φωτιά θα πιάσει εδώ πέρα. Έχετε νερό. Έχεις νερό. Στα αρχίδια του. Κοίτα, δεν νοιάζεται κανένας. Αν Ναι. θέλει κάποιο σπίτι δικό. Να, εδώ σπίτι, ναι. Θα σου έλεγα. Κάτσε, πρέπει να τη σβήσουμε τελείως. Όχι, το ΔΕΗ. Πρέπει να φωνάξω το ΔΕΗ. Νομίζω φίλε, στα μεγάλα τέτοια. Βρε μαλάκα, σου λέω, έκανε θόρυβο και έβγαλε μαλάκα σπίθες. Αυτό το κάνει μερικές φορές. Εγώ σου λέω να πω τέτοιο, από γόπα. Να, βλέπεις πάλι. Δεν είναι από γόπα. Από γόπα είναι ρε φίλε. Από σπίθες είναι. Το είδα. Πετάει σπίθες μαλάκα από πάνω. Έχετε νερό μαζί σας. Γιατί αν θα φύγω τώρα θα γίνει χαμός. Νομίζω από γόπα και δεν θέλω να φύγω γιατί θα γίνει σπουτάνας εδώ. Το έκανα όσο μπορούσα και... Το κάναμε όρεμα, αλλά... Μέχρι και παραφλού έχω. Δεν έχω από νερό, δεν έχω εκεί. Δεν θέλω να φύγω, καταλαβες. Θέλω κάποιον να το σβήσω τελείως. Είναι από γόπα 100%. Πού είναι τα τέτοια. Έχεις νερό. Δεν έχω και αλλά που έχω σταματήσει στο περίπτερο και πήρα 3 μπουκαλάκια. Αλλιώς... Δεν έχω σταγόνα. Έχεις νερό. Εδώ μέσα στα άλογα είδατε. Έχεις νερό. Δεν είμαστε από τα όρια μου. Ναι. Απλά ξέρεις, περνάγαμε και βλέπουμε τη φωτιά και λέω τι στον διάλογο. Έχεις νερό. Ήρθαν από καμιά γόπα ή νομίζω από πάνω πέταγε σπίθες.
πιστεύω. Όχι φίλε, σπίτι Δημητρά. είναι φυσιολογικό. Κάνει. Ναι. Τα μεγάλες κολόνες δηλαδή που υπάρχει μεγάλη ψυχή. Δεν ξέρω, Εντουάρντε, εγώ του είδα αγόρι μου ότι πετάει σπίθες. Εσύ να παρακολουθήσεις να μην πάρει ποτέ. Κάτσε, εγώ πρέπει να πάρω τα τέτοια. Περίμενε γιατί. Έχεις άλλο. Κάτσε, έρχεται η πολιτική προστασία. Εντάξει. Θα κάνουμε τα σπίτια όσο έχεις. Σε ευχαριστώ φίλε. Ναι. Σε ευχαριστώ που Έρχεται- δεν ήσουν αδιάφορος. Έρχεται η πολιτική Αφού τέτοια. είμαστε άνθρωποι, πρέπει να βοηθήσουμε. Έτσι μεγάλωσα εγώ. Τώρα θα έρθει η πολιτική προστασία. Θα έρθει. Πήρα τηλέφωνο. Τώρα το Τι θα στοπίησε. έρθει. Το θέμα είναι να Ναι, όχι, δεν φεύγουμε. Μην είναι τη χορηγή. Εντάξει, δεν έσβησε. Τελείωσε. Έχεις νερό. Γεια σας, καλιά να είστε. Επίσης, αγόρι μου, επίσης. Κάτσε να έρθουν να το αναλάβουν. Ναι, αγόρι μου, γιατί. Όχι, δεν φεύγουμε. Θα έρθουν γρήγορα. Είναι εδώ στον Άγιο Γιώργο. Μαλακία, αν προχώραγα στον Άγιο Παντελεήμονα, όπως το λένε. Α, είναι κοντά. Το φανάρι, θυμάσαι που είναι. Ναι, το φανάρι. Τόση ώρα θα πάει θα τους είχα φέρει. Δεν το σκέφτηκα. Δεν πειράζει, αγόρι μου, εντάξει, δεν πειράζει. Να σου πω, να πάω να τους φωνάξω. Να ποιον. Την πολιτική προστασία είναι εδώ στο φανάρι. Τώρα πρέπει να καλέσουμε κάποιος κανένα πυροσβεστικό. Δεν ξέρω να το. Αυτοί θα έρθουν. Αυτοί έρχονται, ρε Εντουάρντε. Αυτοί, ναι. Στο 1 χιλιόμετρο είναι. Αυτοί είναι. Δεν νοιάζει ποιος θα έρθει. Εγώ θέλω να αφήσω με συγχύσει από το κεφάλι μου Εντάξει, τελείωσε. είναι από κάποια γόπα. 100%. Αλλά θέλει κι άλλο. Θέλει κανένα 10 λίτρα νερό έτσι να ρίξω. Θα έρθουν με την υδροφόρα. Κάτσε το δικιά μου. Μέχρι να έρθει αυτός, αυτή. Όχι, ρε μαλάκα, έρχονται, ρε. Εντάξει, δεν νομίζω να αργήσουμε πάρα πολύ. Είναι τόση ώρα που θα πάει, δεν το σκέφτηκα. Είναι στο 1,5 χιλιόμετρο. Οκ, έχεις νερό. Έχεις. Άφορος κάποιος. Έχεις νερό. Δεν έχεις. Να μετά το δικό του σπίτι, το σου έλεγα. Τους μαλάκες. Έχεις νερό, σταμάτα. Έχετε νερό μήπως μαζί σας να ρίξω λίγο γιατί κάποιος πέταξε κόπα και μην πάρει φωτιά. Έχεις άλλο. Για φέρε. Φέρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να πάρω τα μπουκάλια για ανακύκλωση. Τα μπουκάλια τα θέλω για σήμα, το δείχνω για να καταλάβει. Να καταλάβει ο κόσμος. Έχεις νερό. Ρε φίλοι, ξέρεις τι θα γινότανε τώρα. Λέω, Α, δεν το βλέπαμε, πάμε στο σπίτι. όταν πέρναγαμε, λέω κάποιος έχει μια μικρή φωτιά Ναι. και μετά βλέπω λείπει. Κανένας δεν υπήρχε δίπλα στη φωτιά. Ήταν σίγουρα από αυτό σου λέω. Ναι. Να μεγάλωνε κι άλλο εδώ πέρα, θα γινόταν της πουτάνας. Νερό. Κανένα νερό έχετε μαζί σας, γιατί ήταν είναι φωτιά να σβήσω λίγο, μην πάρει τέτοιο. Ό,τι νερό έχεις μαζί σου. Δεν έχει άλλο. Ωραία, σας Ευχαριστούμε. Ωραία φίλοι, πώς μπορεί να βγάλει θα είναι έτσι αδιάφορος ρε μαλάκα. Αρχίζει τώρα το Αδιάφοροι γιατί είναι δικό τους, γι' αυτό. Πώς μπορείς να πετάξεις μια γόπα ρε πούστη σε ένα τέτοιο. Σε ένα... Τι να πω τώρα ρε. Κοίτα εδώ σπίτι, θα γινόταν έτσι. Εδώ, κοίτα εδώ, τα ξεραμένα που είναι. Τίποτα, θα έχει φύγει τώρα όλο. Θα έχει καεί. Να, εδώ είναι, να, έρχονται. Μπράβο. Τάκη, φύγει. Έχει σβήσει. Έχω Το σβήσαμε, αγόρι μου, ναι. θέλει παραπάνω, καταλάβες αυτό. Όπα, σίγουρα. Έρχεται τώρα το. Έρχεται τώρα το πρωτοβουλίο. Είναι κοντά.
Εντάξει, να ρίξουν λίγο να τα ασφαλίσουν. Εννοείται, ναι, για να φύγουμε το... Είναι ο αντιδήμαρχος. Εντάξει, παιδιά. Δεν νομίζω μας χρειάζεται. Μας χρειάζεται σε κάτι άλλο, θα Όχι, να έρθουνε. είστε καλά, παιδιά, να Εντάξει, απλά να ασφαλιστεί, να ρίξουν λίγο, να το ασφαλίσουν. Έρχεται η Ντακότα Λοιπόν, τώρα. παιδιά, καλή Ανάσταση. Επίσης, ο άλλος, ευχαριστούμε. Καλή Ανάσταση. Ευχαριστώ για που δεν είσαστε αδιάφορος. Αυτό παίζει ρόλο. Θα σταματήσουμε κάποιον. Όχι, μην αγχώνεσαι, έρχεται η Ντακότα, ναι, μην αγχώνεσαι. Σε 5 λεπτά είναι εδώ η Ντακότα. Ωραία, τέλεια. Φύγε από το δρόμο. Ναι. Μπράβο, βλέπεις. Παρόλο που έχουμε σβήσει, πάλι θα διατιμάλλουμε από πάνω. Αναζωπηρώνεται, ναι, πάλι. Κανά καρβουνάκι. Ναι. Αυτό πάλι θα πάρει. Να. Μην αγχώνεσαι, μιλάμε ότι έρχεται η Ντακότα τώρα, δεν πάει πουθενά. Πρέπει να υπάρχει κάποιος σκληρός νόμος για αυτά εδώ, για τις γόπες από το παράθυρο, ειδικά το καλοκαίρι και όχι μόνο το καλοκαίρι, όλο το χρόνο. Γιατί αυτό γίνεται παντού. Να, εκείνο το δέντρο δεν έχει καεί πρόσφατα. Είναι από τροχείο, δεν καταλαβαίνω. Έφυγε ένα μάξι μέσα, έκανε το τσάκι τρελάβα. Μάλιστα. Ωραία, τι θες να περιμένουμε Όχι, ή παιδιά, ή να φύγουμε? είμαι εγώ εδώ. Φεύγουμε, εντάξει. Φεύγουμε. Να μου πάρει, δεν θα το ασβήσεις. Σε 3 λεπτά είναι εδώ το πυροσβεστικό, θα ρίξω 1 τόνο νερό. Ωραία. Εδώ πιο πάνω από σένα έχει πάρει μια φωτιά, την έφτιαξε εδώ ένας πολίτης, θα ρίξουμε νερό γιατί είναι πάνω στον δρόμο. Θα ρίξουμε 2 τόνα νερό. Δεν είναι κάτι τρελό, αλλά μην ξαναπάρεις. Να έρθει και ο αντιδήμαρχος της περιοχής. Έρχεται και το... Έλα ρε, εγώ με βλέπεις, εδώ. Έρχεται και τέτοιος Τους παλευαίνει. Έλα, εντάξει, θα μετρήσεις πάνω στον δρόμο, έτσι βλέπω. πυροσβεστικό. Το γλιτώσαμε. Το γλιτώσαμε. Τώρα λέει το παιδί αντιδήμαρχος εδώ λέει ότι μπορεί να είναι και από το καλώδιο ότι υπερφορτώνεται και από τη θερμότητα λιώνει το καλώδιο και στάζει εδώ. Πάρε αυτά εδώ, μην πάρει αυτό τώρα φωτιά. Τάκη, Άμα πάρει μαλάκα το πλαστικό, καήκαμε. περίμενε, κάτσε να το βάλουμε εκεί. Θα τα πάρουμε αυτά μαζί μας, κάτσε. Να κάνουν τη δουλειά τα παιδιά. Ω, τι είναι αυτό. Α, το έκανε το λάστιχο. Ναι. Εδώ τι είναι, Δήμος Καλυβίων νομίζω. Να ήρθε και άλλο ένα. Ήρθε και άλλο ένα. Έχει γίνει ολόκληρο. Μπράβο. Βλέπεις μία κίνηση, μία κλίση. Έχει... Μαζευτήκανε όλοι εδώ πέρα. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Ρίξε. Όταν δεν είσαι αδιάφορος, έτσι πάνε τα πράγματα. Ομαδική δουλειά κάνει θαύμα. Καλά που σταματήσαμε παιδιά. Έτσι, να μην είσαστε αδιάφοροι ποτέ. Γιατί εδώ δίπλα μπορεί να είναι το δικό σας σπίτι και κάποιος θα σας το έχει σώσει. Ορίστε. Ορίστε. Από το θέμα του εμείς περάσαμε και είδαμε τη φωτιά και ρίξαμε ούτε μπουκαλάκια νερό είχαμε, αλλιώς θα έχει πάρει τώρα. Ποιο? Α,
Λοιπόν, εντάξει, σταματάω το βίντεο, νομίζω το γλιτώσαμε. Όλα καλά. Πάω να δώσω στοιχεία γιατί με ρωτάνε. Να πούμε και ένα μπράβο στην πυροσβεστική ομάδα Δήμος Καλεβίων. Ήρθανε πολύ γρήγορα και τη φωτιά τη σβήσανε. Μπαμ μπαμ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και έσκακε. Κοίτα, δεν ξέρεις από τι έχει γίνει. Ή μπορεί να είναι από αυτό, αλλά όσο ήμασταν εδώ δεν έβλεπα εγώ κάτι. Εγώ το είδα. Το είδες? Βέβαια. Ξέρω. Και μισή ώρα δεν έχει περίπτωση. 20 λεπτά κάποιος. Ψάχναμε εγώ να καταλάβω από τι είναι, αλλά δεν βρήκα. Εντάξει, κόπα δεν θα βρείτε γιατί εντάξει, αυτή θα έχει καεί. Ναι, κάναμε και μία δήλωση εδώ με τα παιδιά. Έτσι όπως Και πρέπει. είδα ότι πέταξες σπίθες. Δημιουργήθηκαν σπίτες. Στοιχειαρίσματα. Ναι. Και πρώτο στα καλώδια. Ναι, ήταν σαν κρούδα, σαν άσφαιρα, δηλαδή σαν... Ναι. Κινητήρες και ακολούθησε πρώτο στα καλώδια. Μπράβο. Μου έκανε τα παπούτσια. Πρέπει να πετάξουμε αυτά τα μπουκαλάκια κάπου. Έλα ρε. Να βρήκα τον κάδο το μπλε. Το πετάμε εδώ. Αυτά τα μπουκαλάκια μας σώσανε και το παραφλού επίσης. Το εκεί. Άνοιξε και πέτα τα. Πάμε. Ρε μαλάκα, έχεις τα μάτια. Έλα ρε, γιατί μου εμποδίζουν στο πεντάλι ρε. Πέτα τα. Από δεξιά σου μαλάκα είχε 6. Κάσε.